άλλη. Κόβουμε. Μπράβο Ιάσονα, έλα Ιάσονα. Έλεια. Κάτω! Μπράβο! Μπράβο σου! Δεν πειράζει, πολύ ωραία. Δημήτρη, θα Μπράβο, δώσεις Χριστό. πάνω στην αγώνιση. Μπορείς να παίξεις τον Ηλία στο πλάι. Τον Ηλία, τον είδες. Έλα. Μπράβο! Μπράβο ρε Χριστάκο. Μπράβο Χρήστο, μπράβο σου! Τι κάνουμε στην προπόνηση, άλλο κάνουμε αυτό. Δημήτρη, Το πιάσα. δεν πειράζει, το άλλο τώρα. Ναι. Ιάσονα, Θεοφάνη μαζί με τον Ιάσονα. Ηλία, παίξε το σου. Μπράβο σου, μπράβο σου! Κάτω! Μπράβο ρε παιδιά. Πάμε. Μπράβο! Σταμάτη μου, μπράβο σου! Εδώ ρε. Πίσω μη σου φύγει ο παίκτης, μόνος του είναι. Μην την πάρει την μπάλα. Μπράβο. Κατεβείτε. Κόψε τη ρεμαχέ. Μπράβο ρε Χρήστο. Μπράβο. Πρόσεχε, πρόσεχε. Γκολ! Σπύρο, μπράβο ρε Σπύρο, μπράβο! Μπράβο ρε Πάνο, μπράβο! Κοντρόλ. Έλα. Μπράβο! Σταμάτησε. Πήγαινε πάνω. Σε σένα έρχεται. Μπράβο ρε. Μπράβο! Γεια στη Δημήτρη. Μπράβο. Μπράβο. Πήγες! Μπες! Έλα! Μπράβο Κάντο ρε κάτω. Σπυράκο! Μπράβο ρε Σπυράκο! Μπράβο ρε! Τα άσχισες όλα!